πάμε στη γραμμή γιατί είχαμε ένα πρόβλημα με το μικρόφωνο και το βγάλαμε και να βάλουμε τα κουφιά γιατί αλλιώς δεν. Μικρόφωνο δεν ακούγονταν. Ναι, τώρα σας ακούω. Όχι γιατί είχε ένα τέτοιο στα αυτή μου, αλλά δεν ακουγόταν. Πες μου τώρα. Τώρα σας ακούω εγώ. Ναι. Α, Έλενα, ναι. Ναι. Κοίταξε να δεις, Έλενα. Εγώ θα έλεγα ότι αν εσύ μπορείς και το δεκτείς αυτό, γιατί ο άνθρωπος δεν είναι ότι δεν θέλει, αλλά το πρόβλημα ξέρεις ποιο είναι. Είναι ότι μπορεί κάποια στιγμή να δυσκολεύεσαι που να ξεκινήσεις και να κάνεις κάτι, αλλά να είσαι προσεκτική στους άλλους. Τα προβλήματα βγαίνουν, αλλά να φύγεις για αυτό δεν θα το έλεγα, όχι. Ταξίδι τώρα αυτό το χρονικό διάστημα δεν θα το έλεγα. Σε καμία περίπτωση. Ναι. Αλλά θα έχεις όμως περιθώριο να κάνεις κάτι διαφορετικό που θα είναι προς εσένα, δηλαδή θα έχεις εσύ κάτι προς τη μεριά τη δική σου, κάτι που να είναι θετικό, που να ξέρεις εσύ τι θα κάνεις από εδώ και πέρα. Μα σε εκτιμάει, δεν είναι κάτι δεν σε εκτιμάει αυτός. Περίμενε. 3, 5, 2, 7, 8, 17, 26, 2, 8. Αν το βάζουμε σε κάποιο χρονικό στιγμή, με την έννοια του ξεκινήματος, με την έννοια του ρυθμού, γιατί μπορείς κάποια στιγμή να υπάρχει μια δυσκολία, να υπάρχει κάτι που λίγο πολύ δεν θα είναι δύσκολο. Δηλαδή προσπαθείς να κάνεις κάτι, προσπαθείς να τα φέρεις βόλτα, αλλά ο άνθρωπος που μου λες βεβαίως επαγγελματικά θα προσπαθήσει να κάνει ο Αντρέας, αλλά μην του παραβιάζεις τα πράγματα. Όταν το βιάζεις είναι πρόβλημα. Ναι. Μην το κάνεις αυτό γιατί θα είναι πρόβλημα για σένα, όχι ότι μπορεί ίσως κάνει κάτι. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνεις αυτό που σου λέω. Προσπάθησε τουλάχιστον να φτιάξεις εκεί πέρα κάτι να μπορέσεις. Ναι. Αυτό βγαίνει για να το δω λίγο, περίμενε. Γιατί όταν λέμε όχι, δεν χάνεται αυτός. Αν σου πω ότι θέλει να κάνεις κάτι, ναι. Μα παιδί το θέλεις εσύ, το κάνει αυτός. Περίμενε. Αυτό είναι, κάτσε να στο γράψω. Για πες μου τώρα. Κατάλαβες τώρα. Τι εννοώ. Οκ, αφού το ξέρεις τότε τι συζητάμε. Μα γιατί είχε προηγηθεί προηγουμένη φορά αυτό. Ναι. Γιατί και είναι ακουστικός τύπος ή τι έγινε. Δεν αλλάζει κάτι. Όχι. Μήπως το έχεις καταλάβει λάθος εσύ. Γιατί εμένα μου βγαίνει ότι ο άνθρωπος έχει άλλες βλέψεις, θέλει άλλα πράγματα, σε άλλα θέματα που
Άστε που δεν ενοχλεί. Τι σχέση έχει αυτό? Δεν έχει καμία. Όχι. Περίμενε. Γιατί το ζορίζεις το πράγμα. Και 11, 2, 3, 8, 9, 18. 18. 25, 30. Σε ταξίδι θα είναι, ναι. Στο σιγουρεύω 100% αυτό. Θα το κάνει. Σε γνωρίζει, δεν είναι κάτι που δεν σε γνωρίζει, έχεις εσύ πρόβλημα. Αυτά. Είναι, να είστε καλά, να είστε καλά. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Ναι. Έλα παιδί, πες μου. 25-69, ναι. Περίμενε. Μη σε νοιάζει, 10 λεπτά μας φτάνουνε και μας περισσεύουνε. Περίμενε. Λοιπόν, έχουμε Χελένα. Ξέρεις τι ζορίζει αυτό? Ναι, εγώ το βλέπω σαν ξεχύνημα βέβαια. Ναι. Περίμενε. Κοίταξε να δεις, αν το βάζω σε κάποιο χρονικό διάστημα μπορεί να σου έρχονται τα πράγματα κάπως με λίγο έτσι, με λίγο άγχος, αλλά υπάρχει πρόβλημα από δικό του πρόβλημα, δεν έχει ξεκαθαριστεί, όχι. Πρέπει να ξεκαθαρίσει, τι, έτσι δεν βγαίνει. Μα γιατί το λες αυτό? Υπήρχε κάποτε αυτό, τώρα. Ναι. Οποιοςδήποτε μπορεί να τσαντιστεί γι' αυτό. Εσένα δεν σου κάνει τίποτα. Πότε? Καλά τώρα, αυτό είναι πριν πολλά χρόνια, δεν έχει. Πόσα χρόνια είσαι μαζί? Και μετά? Μα ο Στέφανος σε θέλει. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό που μου λες εσύ. Γιατί τσακώθηκες προχθές? Το βλέπεις.
Μην τρελαίνεσαι, όχι, δεν έχει σχέση. Όχι. Καθόλου. Κάθε άλλο. Αυτά. Να είστε καλά. 2 δευτερόλεπτα και πάλι μαζί. Ο Γιώργος Πούλας επιστρέφει και πάλι με τις μοναδικές και έγκυρες προβλέψεις του. Ζωντανά και χωρίς αναμονές είναι έτοιμος να ακούσει, να σας προβλέψει σε οποιοδήποτε πρόβλημά σας. Ζωντανά στο 9011 404 176 και 9011 404 177 από σταθερό κινητό. Επιπλέον, μπορείτε να συνομιλείτε και ζωντανά μαζί του στο προσωπικό του κανάλι www.astroline.gr. Γιώργος Πούλας, το πληθυστωμένο σου. Και θα βρίσκεται και εδώ μαζί μας με τις μοναδικές και έγκυρες προβλέψεις του καθημερινά. Πάμε στη γραμμή, ναι. Ναι, παρακαλώ. Ναι, Διονυσία. Ναι. Από πού μας τηλεφωνείς? Περίμενε. Δύο, 48. Πάργα. 39. Μίλησες μαζί του, τι έγινε? Ναι. Κάτσε να το δω. 22. Μισό δευτερόλεπτο, μισό λεπτό. Ναι. Ναι. Έλα, ναι. Θα με πάρεις σε 7 λεπτά. Ναι, γιατί έχω γραμμή αυτή τη στιγμή. Ναι, ευχαριστώ. Συγγνώμη, Διονυσία. Λοιπόν, όχι, γιατί θέλω να είμαι ειλικρινής σε αυτό. Στα θέματα που δεν θέλω αναμονές εγώ, ούτε ένα δευτερόλεπτο, όχι ένα λεπτό. Λοιπόν, 77 είπαμε, έτσι. 4 Τετάρτου 77. Επειδή, εντάξει, ημέρα Δευτέρα, πάντα μετά με το άγχος, αλλά αυτό δεν σημαίνει, δεν πιστεύω εγώ ότι υπάρχει τόσο πρόβλημα που προς εσένα γίνεται μια κατάσταση αυτή τη στιγμή λίγο δύσκολα, αλλά δεν είναι και πρόβλημα. Αν όμως παίρνουμε ένα ξεκίνημα, να το θέτουμε έτσι, με τον... γιατί πάντα τα προγράμματα, είτε είναι αυτά στα θέματα
τα δικά σου, στη δική σου τομέα, που σε κάποια στιγμή μπορείς άνετα και κάλλιστα να κάνεις, υπάρχουν δύο πράγματα. Το πρώτο είναι κάτι πολύ θετικό, που σε σαν θα είναι μια χαρά πάρα πολύ μεγάλη, θα με το θυμάσαι αυτό. Και δεύτερον, δεν έχει κάτι που αυτή τη στιγμή προς εσένα να λες ότι εντάξει, εγώ δεν ευθύνομαι. Γιατί? Αυτό δεν... να έχει κάτι σαν πρόβλημα, υπάρχει κάτι σαν θετική. Γιατί όλα έχουμε τα θετικά, τα αρνητικά. Αλλά κάποιες στιγμές είναι ευχάριστες. Όταν όμως έχεις εσύ σαν κίνητρο που μπορείς άνετα να τα φέρεις εις πέρα, ο άνθρωπος θα σε πάρει τηλέφωνο μάλιστα σήμερα το απόγευμα. Σήμερα το απόγευμα στο υπογράφω, και αν μπορέσεις στις 17 ώρα Ελλάδος, 17, 19, 22 είναι καταπληκτικές ώρες που μπορείς εσύ προσωπικά να συναντήσεις. Επειδή γεννήθηκες τη μέρα Δευτέρα. Τη μέρα Δευτέρα το είχε αυτό. Παρόλο το δεν είναι πρόβλημα αυτό, μετά μην τρελαίνεσαι καν. Ούτε μην αγχώνεσαι. Δεν το βλέπω έτσι. Αυτά. Φίλοι και φίλοι μου, μπορεί να μας πάρετε στο 9011 404 176 ή 9011 404 177 901 140 477 ή 90 11 404 176. Πάμε στην επόμενη γραμμή, επειδή εντάξει, σήμερα είναι λίγο η μέρα Σεπτέμβριος τα έχει αυτά, αλλά όμως εμείς δεν σταματάμε. Εμείς είμαστε εδώ να προλέψουμε κάθε μέρα θα μας βλέπετε εδώ και στο ράδιο ακούσματα blogspot.gr. Να δείτε κάθε μέρα εδώ να μιλήσουμε ζωντανά μαζί σας. Ναι, παρακαλώ. Ναι. Ποιος είναι? Ναι, βεβαίως. Περίμενε η Ρένα. Πες μου Ρένα, δεν είναι γεννήσιο σου. Και 1977. Περίμενε. 1977. Πόσα καιρό είστε μαζί? Κάτσε, περίμενε. Μπορεί κάποια στιγμή αυτό το άτομο να προβληματίζεται. Ναι. Γιατί εσύ έχεις πολλά πράγματα. Ναι. Μα τα είχε. Να σου πω κάτι, ο Αντώνης δεν έχει καμιά, δεν είναι, να σου πω κάτι, όταν κάποιο άτομο προσπαθεί να ξεκινήσει κάτι, προσπαθεί να κάνει κάτι, ο καθένας μπορεί να φτιάξει τη ζωή του. Δεν είναι κακό αυτό. Αντιθέτως. Όχι, εσύ το εννοείς αυτό. Ο εννοεί του, εντάξει, να το λέμε έτσι,
Αν το λέμε έτσι, τότε τι κουράζεσαι. Ναι. Εντάξει, αυτό δεν είναι κάτι, δεν είναι, μην αγχώνεσαι καθόλου. Οκ, έγινε. Φίλοι και φίλοι μου, μιλάμε σε λίγο πάλι ζωντανά, εδώ, που όπως μας βλέπετε, live τα πάντα. Ακούστε μας.